ερώτηση που θα κάνω είναι αν ακούγομαι, μ' ακούτε? Βέβαια, εγώ δεν σας ακούω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να σας πω ότι πρέπει να συγκεντρωθείτε στη φωνή μου για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε αυτή την ομιλία. Η φωνή μου είναι λίγο διαφορετική από τη δική σας. Δεν μπορώ να την ακούσω για να τη ρυθμίσω. Αλλά αφού με διαβεβαιώνετε ότι με ακούτε, θα συνεχίσουμε. Πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ευτυχής που μιλάω σε κρατέριο που δεν έχει πρόβλημα ακοής. Γιατί την τελευταία φορά δεν έχω κάψει, δεν έχω βάλει υποτίτλους στην ομιλία μου. Και την τελευταία φορά που προσπάθησα να μιλήσω στο κρατήριο με πρόβλημα ακοής, τους ρώτησα, μ' ακούτε? Ναι. Τι είμαστε? Κουφί. Τι θέλουμε? Κουφί. Και πότε το θέλουμε? Κουφί. Ήταν λίγο προβληματικό, δεν μπορούσαν να με παρακολουθήσουν. Γι' αυτό όταν μιλάω σε κρατήριο με προβλήματα ακοής, βάζω υποτίτλους. Σε εσάς δεν έχω βάλει. Θα σας στηθώ, τα βλέπετε όμως και πίσω μου. Με λένε Σοφιόκολου του, είμαι γιατρός κυταρολόγος, είμαι και συγγραφέας. Και ήθελα να σας μιλήσω για τη μεταγλωσσική κόφηση. Θα μου πείτε τι είναι αυτό, περισσότερο δεν το ξέρουν, δεν το έχουν ξανακούσει. Είναι πάρα πολύ απλό, να σας πω τον ορισμό. Είναι αυτό που βλέπετε εδώ αυτή τη στιγμή, εμένα που σας μιλάω. Έχασα την ακοή μου, αφού πρώτα είχα αναπτύξει το λόγο και την ομιλία. Αυτό το λέμε μεταγλωσσικό. Μετά από την ανάπτυξη της γλώσσας, έχετε εδώ όλοι σας παιδιά τα οποία είναι σε ηλικία 4 ετών. Έχουν αναπτύξει πλήρως το λόγο και την ομιλία. Οπότε, αν κάποιο παιδί χάσει την ακοή του μετά τα 4, αυτό το λέμε μεταγλωσσική κόφηση. Δεν χάνει και την ικανότητα της ομιλίας. Μπορεί και μιλάω όπως μιλάω και εγώ σήμερα. Φυσικά με τα χρόνια, επειδή δεν ακούμε τη φωνή μας, είναι λίγο διαφορετική από τη δική σας, γιατί το μπορούμε να κάνουμε αυτορύθμιση μέσω του ήχου. Αυτό λοιπόν είναι μεταγλωσσική κόφηση. Μπορεί να την πάθει και κάποιος ενήλικος, στα 20, στα 30, στα 40, όποιος χάσει την ακοή του, ακόμα και εσείς σήμερα, που δεν το εύχομαι φυσικά. Αν χάσετε την ακοή σας, θα ονομάζεστε μεταγλωσσική κόφη και θα μιλάτε όπως μιλάω κι εγώ. Γι' αυτό θα σας πω τώρα τη δική μου κουφή ιστορία, για να δείτε πώς μεγαλώνει κάποιος που έχει μεταγλωσσική κόφηση από πολύ μικρός όμως. Γιατί εγώ άρχισα να χάνω την ακοή μου πολύ μικρή, 4,5 ετών, ίσως που είχα προλάβει να μάθω να μιλάω. Είχα μία πάθηση που την ονομάζουμε προϊούσα βαρικορία, δηλαδή βαρικορία σε εξέλιξη, που καταλήγει στην πληροκόφηση από τα 4,5 μέχρι τα 10 περίπου. Κάνεις τελείως την ακοή σου. Επομένως, λοιπόν, αυτά τα χρόνια, εγώ όμως πήγαινα σε κανονικό σχολείο. Με βλέπετε εδώ με την ποδιά του σχολείου. Και μπορούσα σε αυτό το σχολείο να επικοινωνήσω, επειδή είχα μάθει να διαβάζω τα χείλη. Αυτό που έχετε ακούσει, ότι οι άνθρωποι που έχουν χάσει την ακοή τους διαβάζουν τα χείλη. Σε μένα που ήμουν μικρό παιδί, συνέβη αυθόρμητα. Δεν μπορώ να περιγράψω ακριβώς πώς το έκανα, γιατί προσαρμόζεται ο εγκέφαλός μας και μαθαίνουμε βλέποντας τις κινήσεις των χειλιών να καταλαβαίνουμε τι λένε οι συνομιλητές μας. Βέβαια, καταλαβαίνουμε κυρίως τα φωνέτα, οπότε μπορούμε να καταλάβουμε στο σώμα το α, το ε, το όμικρον και ωμέγα. Τα σύμφωνα δεν τα καταλαβαίνουμε πολύ καλά. Γι' αυτό φανταστείτε ότι στο μυαλό μας γίνεται ένα παιχνίδι, όπως το παιδικό παιχνίδι που ξέρουμε με την καμάλα, που κάποια γράμματα τα έχουμε ή κάποια γράμματα μας λείπουν. Αυθόρμητα όμως ο εγκέφαλος που προσαρμόζεται και συμπληρώνει το κενό. Δεν το καταλαβαίνουμε ότι το κάνουμε, γίνεται πολύ αυθόρμητα. Βέβαια, μπορεί να μπερδέψουμε μία λέξη με μια άλλη λέξη. Ας πούμε, τη γάμπα με τη λάμπα που μοιάζουν, έχουν τα ίδια φωνέτα. Μπορεί να τα μπερδέψουμε να τα διαβάζουμε στα χείλη, αλλά σε κεντρικές γραμμές είμαστε ικανοί να συνεννοηθούμε και να καταλάβουμε τους συνομιλητές μας. Βέβαια, εγώ καταλαβαίνω τους σκοτεινούς συνομιλητές. Αυτοί που είναι πιο κοντά μου, αυτοί που είναι πιο κοντά μου μπορεί να διαβάσω τα χείλη τους. Εσείς που είσαστε πιο μακριά, δεν σας βλέπω, γι' αυτό δεν μπορώ να διαβάσω τα χείλη σας. Και θα πρέπει, αν μου θέσετε μετά μια ερώτηση, έχουμε βέβαια ένα σύστημα που θα μου γράψει τις ερωτήσεις, γιατί θέλετε να μου μιλήσετε, να έρχεστε όσο γίνεται πιο κοντά μου. Για να συνεχίσω λοιπόν την κουφή μου ιστορία, πήγα στο κανονικό σχολείο. Ήμουν ένα παιδάκι το οποίο διάβαζε πολύ. Είχα την τύχη να μεγαλώσω σε μια οικογένεια ειδική. Είχα πατέρα γιατρό, μητέρα νοσηλεύτρια. Είχα πολύ καλή υποστήριξη από ιατρικής άποψης σε σχέση με το πρόβλημά μου. Και έτσι δεν είχα κανένα πρόβλημα να παρακολουθήσω στο σχολείο. Ήμουν καλύτερη μαθήτρια, μάλιστα. Και ακόμη περισσότερο,
Έμαθα αγγλικά, έμαθα γαλλικά και έμαθα και πιάνο. Τώρα φαντάζομαι θα αναρωτηθώ κάτι ήδη, όπως κάθε φορά που το λέω αυτό. Εντάξει τα αγγλικά, εντάξει τα γαλλικά, το πιάνο τι το ήθελες. Εντάξει, μπορώ να σας πω ότι έγινε και πολύ καλή πιανίστρια. Αλλά στη δεκαετία του 80 που μεγάλωνα εγώ, οι παιδίατροι έλεγαν ότι ένα παιδί με πρόβλημα ακοής θα ωφεληθεί αν μάθει ένα μουσικό όργανο και κυρίως το πιάνο, γιατί το πιάνο είναι ένα όργανο ακουστό, το χτυπάμε και μέσω των τονίσεων μπορούμε να καταλάβουμε κάποια πληροφορία σε σχέση με τη μουσική. Γενικά, εγώ καταλαβαίνω πολύ τις δόνες στο σώμα μου. Ειδικά αν το πάτωμα είναι ξύλινο, αισθάνομαι τη δόνηση από το πάτωμα και νιώθω μια πληροφορία ήχου, που δεν είναι βέβαια ήχος, είναι ένα αποκατάστατο του ήχου, αν το θέλετε. Το πιάνο λοιπόν με βοήθησε στο να καταλαβαίνω ό,τι καταλάβαινα από τα δάχτυλά μου που σκοπανούσε τα πλήκτρα. Ακόμη καλύτερα θα ήταν το ταμπούγκλο, θα το κοπανούσα περισσότερα. Δεν σκεφτήκα να μου μάθουν το ταμπούγκλο, δυστυχώς. Το πιάνο με βοήθησε και στο πεντάγραμμο. Έμαθα να βλέπω το πεντάγραμμο και να διαβάζω τις νότες. Οπότε μπορώ θεωρητικά να καταλάβω στο περίπου τι είναι το κάθε είδος μουσικής. Μπορώ να μετρήσω στα μαθήματα σολφές που κάνουμε, πώς γίνεται η ρυθμική επαγγελία, να βλέπω το μετρονόμο, να συγχρονίζω το παίξιμό μου με το μετρονόμο. Οπότε έχω μια αντίληψη του ρυθμού και της έντασης της μουσικής. Αν βρίσκομαι σε ένα χώρο που έχει ηχεία και το πιάνω το ηχεία, μπορώ να καταλάβω τον καθισμό της μουσικής. Βέβαια, δεν καταλαβαίνω αυτό που καταλαβαίνετε εσείς ως μελωδία, το έχω χάσει, δεν υπάρχει για μένα. Όλα τα τραγούδια είναι το ίδιο, όλες οι μουσικές είναι το ίδιο. Το έχω όμως ανάγκη, γιατί έχω ανάγκη να χορέψω, αυτό δεν το χάνουμε, το σώμα μας το ζητάει. Έχω ανάγκη να τραγουδήσω, γιατί είμαι μόνη μου στο σπίτι, τραγουδάω. Προσπαθώ να μου ακούει κανένας, μόνο ο δικός μου με έχει ακούσει. Εντάξει, δεν νομίζω να είμαι και πολύ καλή στο τραγούδι, το έχω όμως ανάγκη. Αυτά είναι ανάγκες του ανθρώπινου οργανισμού που δεν χάνονται μαζί με την απώλεια του ήχου. Ό,τι μπορούμε λοιπόν να προσεγγίσουμε από μουσική, το έχουμε ανάγκη και είναι καλό να το προσεγγίσουμε όσο μπορούμε. Τώρα τα αγγλικά και τα γαλλικά, φαντάζομαι το καταλαβαίνετε πιο εύκολα, ότι έπαιρνε το βιβλίο και διάβαζα. Βέβαια υπήρχε ένα πρόβλημα συνέννοιας προφοράς. Δηλαδή έβλεπε τη λέξη house που είναι το σπίτι, εγώ έβλεπα house. Θα το έλεγα house, αν δεν είχα το λεξικό, που είχε κρυμμένη και την προφορά δίπλα, που λέει house, οπότε το μάθαινα έτσι. Σίγουρα δεν έχω ούτε την καταλληλότερη προφορά. Όμως πρέπει να πω κάτι ειδικά για τα αγγλικά, ότι ήδη πριν από 25 χρόνια που μάθαινα εγώ αγγλικά, το Βρετανικό Συμβούλιο είχε ήδη έτοιμο τμήμα, το οποίο ήταν ειδικό στο να εξετάζει τα παιδιά με πρόβλημα ακοής. Δηλαδή δεν χρειάστηκε να κάνω τίποτα, απλώς πήγα και τους είπα: έχω πρόβλημα ακοής. Τι μπορεί να γίνει, μπορώ να πάρω κάποιο δίπλωμα αγγλικών. Μου λέει: βεβαίως, έχουμε το τμήμα το ειδικευμένο για αυτούς που είναι hard to hearing. Λέω: έχετε τέτοιο πράγμα, φυσικά. Αντί να μου βάλουν κασετόφωνο να ακούσω όπως ακούσατε όλοι σας, μου έφερε ένα δάσκαλο ειδικευμένο στο να μιλάει πιο αργά, πιο καθαρά, να δίνει έμφαση στην ομιλία του, για να βλέπω τα χείλη του, να διαβάζω τα χείλη του και κάνω μια συζήτηση στα αγγλικά. Με βαθμολόγησα με αυτό. Θέλω να πω ότι είναι πολύ προχωρημένες τα εκπαιδευτικά συστήματα στην Ευρώπη, ειδικότερα στη Μεγάλη Βρετανία και στη Γερμανία που έχω απόψη μου, και βοηθάνε πάρα πολύ τα παιδιά με πρόβλημα ακοής. Ενώ σήμερα στην Ελλάδα πασχίζουμε ακόμα να τα φέρουμε αυτά τα συστήματα εδώ. Τώρα θα συνεχίσουμε, δεν σταμάτησα βέβαια και στο σχολείο. Ήθελα να πάω στην ιατρική σχολή, γιατί ειδικά στην ιατρική, γιατί σας είπα ήταν ο πατέρας μου γιατρός. Η μητέρα μου νοσηλεύτρια, πολυθυγένεια στον ιατρικό χώρο. Ήθελα κι εγώ ίδια να καταλάβω και να μελετήσω ακόμη και το ίδιο μου το πρόβλημα. Καταλάβω γιατί το έπαθα αυτό που έπαθα, τι θα μπορούσα να κάνω, να βοηθήσω και τα μελλοντικά παιδιά, τα οποία έχουν σήμερα πρόβλημα ακοής. Δεν θα ισχύσω ότι ήταν πολύ εύκολο να σπουδάσω στην ιατρική. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημά μου ήταν το ότι δεν πέρασα στην Αθήνα. Πέρασα στο Ηράκλειο της Κρήτης και έπρεπε στα 18 μου να φύγω από το σπίτι. Και στην Αθήνα γεννήθηκα, στην Αθήνα μεγάλωσα. Έπρεπε να φύγω και να πάω στην Κρήτη να ζήσω μόνη μου.
Και είχα όλα τα προβλήματα της καθημερινότητας που έπρεπε να αντιμετωπίσω παράλληλα με τις σπουδές μου. Οι σπουδές μου ήταν το πιο εύκολο κομμάτι, γιατί διάβαζα πολύ και τα κατάφερνα. Αλλά είχα προβλήματα τα οποία ούτε καν σας έχουν περάσει από το μυαλό. Για παράδειγμα, πολύ σημαντικό ήταν το πρόβλημα με το πρωινό ξύπνημα. Δεν είχα τρόπο να ξυπνάω το πρωί. Δεν υπήρχε κάποιο ξυπνητήρι για μένα. Και έπρεπε να ξυπνάω μόνη μου. Στις εξεταστικές αχωταν η μητέρα μου μαζί και με ξυπνούσε. Όλο τον υπόλοιπο καιρό πώς θα ξυπνούσα, μόνη μου από το άγχος μου. Ενώ όταν τελείωνα την ιατρική, βρέθηκε και επιτέλους και έχω σήμερα ένα ξυπνητήρι και για μένα. Το ξυπνητήρι αυτό είναι ένα ξυπνητήρι όπως όλα τα ξυπνητήρια. Έχει ένα καλώδιο. Το καλώδιο συνδέεται με ένα στικάκι, σαν και αυτό που κρατάω εδώ στο χέρι μου. Και αυτό το στικάκι το βάζουμε κάτω από το μαξιλάρι. Και με σκουνάει το μαξιλάρι την ορισμένη ώρα. Οπότε, επειδή εγώ είμαι πολύ ευαίσθητη στις δονές σας, μόλις κουνιέται το μαξιλάρι, πετάγομαι πάνω και ξυπνάω. Αυτό δηλαδή ήταν μια πολύ μεγάλη τεχνολογική διευκόλυνση για μένα, όπως και το κινητό και το ίντερνετ. Αλλά θα επιμείνω λίγο στο ξυπνητήρι, γιατί πρέπει να πω ότι τα τελευταία χρόνια που είμαι πετρεμένη, αναλαμβάνω ο σύζυγός μου να με ξυπνάει το πρωί και εκείνος έρχεται με το καφέ μαζί. Επομένως, εφόσον δεν έχουμε βρει ακόμη ξυπνητήρι, το οποίο να φτιάχνει και καφέ, αυτή θα μου πει το μάτι ο σύζυγό μου, όταν και το ξυπνητήρι που θα κάνει και καφέ θα είναι καλύτερα. Λοιπόν, θα σας πω λίγο για την καθημερινότητά μας. Με το σύζυγό μου που το βλέπετε εδώ στο σχέδιο. Εκτός από το ξυπνητήρι υπάρχουν και άλλα καθημερινά προβλήματα, όπως το κουδούνι της πόρτας. Και εκεί όταν ήμουν μόνη μου δεν μπορούσα να ακούσω το κουδούνι της πόρτας. Υπήρχαν συστήματα με φωτάκια που δεν έπιαναν πάντα, γιατί υπήρχε έναφος δίπλα στην πόρτα. Αν ήμουν στο άλλο δωμάτιο δεν το έβλεπα. Σήμερα έχουν αναπτυχθεί συστήματα με φωτάκια σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού. Και ακόμα καλύτερα, υπάρχει πάλι ένας βοβητής δονητής που είναι σαν και αυτό που κρατάω, το οποίο το βάζουμε στη τσέπη μας. Θέλουμε να βγούμε στο μπαλκόν, να σε πάνω το κουδούνι. Αυτό ενεργοποιείται και κουνιέται. Και πάλι το καταλαβαίνω ότι μου χτυπάει την πόρτα και ανοίγω. Καταλαβαίνετε πόσο μας έχει βοηθήσει η τεχνολογία. Για παράδειγμα, δεν είχα όσο σπούδαζα το τηλέφωνο, το πιο απλό, το πιο συνηθισμένο πράγμα που έχετε όλοι σας. Μέχρι τα 25 μου χρόνια δεν είχα τη δυνατότητα να επικοινωνήσω στο τηλέφωνο με κανέναν. Έπρεπε να μεσολαβεί η μητέρα μου συνήθως, να με καλούν στο τηλέφωνο, να τα ακούει εκείνη, να μου λέει τι λέγανε και να λέει στους άλλους τι έλεγα εγώ. Είναι δύσκολη διαδικασία. Από τα 25 μου και μετά μπορώ να επικοινωνήσω και μόνη μου και τηλεφωνικά με τα κρυπτά μηνύματα και με τη βοήθεια του ίντερνετ που μπορώ να καταλάβω τα πάντα με ένα κρυπτό τρόπο. Βέβαια, υπάρχουν κάποια προβλήματα σε σχέση με το ελληνικό σύστημα και πάλι, γιατί αν ζούσα σε μια άλλη χώρα πιο προηγμένη, θα είχαν λυθεί και αυτά. Δηλαδή, τα τηλέφωνα προς τις δημόσιες υπηρεσίες, θα σας πω γιατί αναγκάζομαι να λειτουργώ ακτιβιστικά, γιατί σε μια δημόσια υπηρεσία υποτίθεται ότι υπάρχουν επικοινωνία μέσω φαξ, μέσω email. Στην πραγματικότητα δεν λειτουργούν αυτά ποτέ. Και έτσι αναγκάζομαι να πρέπει να πηγαίνω αυτοπροσώπως σε μια δημόσια υπηρεσία. Τώρα όμως που είμαστε εδώ, σας έχω εξηγήσει το πρόβλημά μου, είμαστε χαλαροί, ήρεμοι, μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Φανταστείτε όταν πηγαίνω στην εφορέα και δεν έχω προλάβει να πω να εξηγήσω ποια είμαι εγώ εδώ. Πίσω μου άλλα 50 άτομα, το ένα στο κησέ, υπάρχει ένας υπάλληλος αδιάφορος, κειμένος στα χαρτιά του. Προσπαθώ να εξηγήσω, συγγνώμη, ξέρετε, έχω πρόβλημα ακοής, είμαι με τα γλωσσικά κοφή. Πρέπει να σας βλέπω για να μιλήσουμε. Μέχρι να τα πω όλα αυτά, μου έχουν σπρώξει όλοι από πίσω για να περάσουμε. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Οπότε πάλι παίρνω κάποιον δικό μου, συνήθως στο σύζυγό μου, για να με βοηθάει σε απλά καθημερινά πράγματα, τα οποία σε ένα άλλο κράτος θα μπορούσα να τα κάνω και μόνη μου. Γι' αυτό το λόγο, όχι μόνο για μένα, αλλά και για όσους είναι σαν και εμένα, αναπτύξαμε μια ομάδα στο ίντερνετ, στο Facebook, που την ονομάσαμε Κουφοχοκιό. Σε αυτή την ομάδα έχουμε μαζευτεί όσο έχουμε πρόβλημα ακοής με τα γλωσσικό, όπως εγώ. Πρέπει να σας πω ότι εμείς με τα γλωσσικά κοφή είμαστε 3 φορές περισσότεροι που γίνετε σκουφούς. Το καταλαβαίνετε γιατί ένα παιδί μπορεί να γεννηθεί κουφό και γεννείται το 1 σε 1000 κουφό. Εμείς όμως
που παθαίνουμε κατά τη διάρκεια της ζωής μας, την απώλεια ακοής, είναι λογικό να είμαστε πολύ περισσότεροι, γιατί στο καθένα μπορεί να συμβεί μια ασθένεια, ένα ατύχημα και να χάσει την ακοή του. Εμείς λοιπόν με τα γλωσσικά κοφή για πρώτη φορά στην ιστορία έχουμε μαζευτεί σε μια ομάδα που τη λέμε κουφοχωριό, γιατί μπορούμε να επικοινωνήσουμε γραπτός. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας να μπορούμε να επικοινωνούμε σε γραπτό λόγο. Βεβαίως μπορούμε και προφορικά να επικοινωνήσουμε, αλλά γραπτά καταλαβαίνετε ότι λύνονται όλα τα προβλήματα συνεννοησίας μεταξύ μας. Στο κουφοχωριό λοιπόν συναντιόμαστε βέβαια και από κοντά. Κάνουμε εκδηλώσεις, όπως βλέπετε, την εκδήλωση από την κοπή της πίτας μας. Είναι εκδήλωση με ποδοσφαιρική ομάδα που έχουμε αναπτύξει και γράψει τις φανέλες στο κουφοχωριό. Και προσπαθούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας και κυρίως να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο για τα παιδιά που μεγαλώνουν τώρα με πρόβλημα ακοής. Εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση και να σας μιλήσω ειδικά για τα παιδιά, γιατί αυτό που βλέπετε σε μένα τώρα, την κόφωση, εγώ είμαι 40 χρονών. Στα 40 μου είμαι από τους τελευταίους που ονομάζουμε κοφούς. Γιατί σήμερα η ιατρική επιστήμη έχει προοδεύσει τόσο πολύ, που ειδικά στα παιδιά δεν υπάρχει πια η έννοια του παιδιού του κοφάλαιου, όπως το ξέρετε, όπως σήμερα και όπως το ξέρουμε από τις παλιότερες γενιές. Αν προλάβουν να κάνουν και μία επένδυση που την ονομάζουμε κοκλεϊκό εμφύτευμα, αυτά τα παιδιά μεγαλώνουν με μια ακοή πολύ κοντά στην κανονική ακοή. Φυσικά δεν θα γίνουν ποτέ ακούτες όπως ακούτε εσείς, αλλά μπορούν να ακούσουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν είναι σαν και εμένα που δεν μπορώ να ακούσω το τηλέφωνο ή δεν μπορώ να ακούσω μουσική. Είναι παιδιά βαρύκο με κοκλεϊκό εμφύτευμα που φοράνε τη συσκευή τους, μπορούν να ακούσουν μουσική, μπορούν να ακούσουν το τηλέφωνο, μπορούν να επικοινωνήσουν. Στο κοκλεϊκό εμφύτευμα, πολύ απλά και συνοπτικά, θα σας πω ότι είναι, όπως βλέπετε στο σχήμα, εγώ φοράω εδώ ένα ακουστικό βαρύκο, το οποίο δεν με βοηθάει ιδιαίτερα. Πιστεύω θα έχετε δει κι εσείς, γιατί δεν με βοηθάει, γιατί είναι μόνο εξωτερικό. Συλλέγει τα ακουστικά κύματα και σταματάνε αυτά τα ακουστικά κύματα στο εξωτερικό αυτή, δεν προχωράνε πολύ πάει μέσα για να φτάσουν στο ακουστικό νεύρο, ενώ στο εμφύτευμα βάζουμε ένα ζυπάκι, ενώ στο κατοστούμε μια επέμβαση, απλή επέμβαση που κρατάει περίπου 40 λεπτά. Αυτό το ζυπάκι λοιπόν μπορεί να μπει σε παιδάκια τα οποία είναι και κάτω του 1 έτους. Ιδανικά πρέπει να μπει όταν είναι κάτω των 4, γιατί το παιδάκι αναπτύσσεται, ο παιδικός εγκέφαλος μεγαλώνει με αυτό το τσιπάκι που δονεί το ακουστικό νεύρο, ο ήχος φτάνει κατευθείαν στο νεύρο και έτσι αποκαθιστούμε κατά πολύ τη φυσιολογική ακοή. Και αν μπορέσουμε να αναπτύξουμε και όλα τα κανάλια τα ακουστικά, θα έχουμε αντικαταστήσει πλέον στη φυσιολογική ακοή. Τα επιτεύγματα δηλαδή βελτιώνονται, μηχανήματα είναι, κάθε χρόνο βγαίνουν καινούργια και καλύτερα επιτεύγματα. Με τη βοήθεια των εκπαιδευμάτων, στη Γερμανία για παράδειγμα που το παρακολουθώ, δεν υπάρχουν πια κοφάλαια παιδιά εδώ και 2 δεκαετίες. Αυτά τα επιτεύγματα είναι διαθέσιμα στη χώρα μας εδώ και 20 χρόνια. Το πρόβλημα που έχουμε στη χώρα μας είναι ότι δεν γίνεται πάντα εγκαίρος ο έλεγχος σε όλα τα παιδιά μετά το μεθέριο, ώστε να βρεθεί αμέσως το πρόβλημα και να γίνει αμέσως το εμφύτευμα όταν θα είναι σε ηλικία μερικών μηνών. Αν το λύσουμε αυτό το πρόβλημα, θα έχουμε εξελίψει και στη χώρα μας την έννοια της κόφωσης, θα έχουμε πια μόνο βαρύκους με εμφυτεύματα και ήδη στη χώρα μας υπάρχουν 800 παιδιά με κοκλεϊκό εμφύτευμα, τα οποία μεγαλώνουν τώρα. Αυτά τα παιδιά βρίσκονται σε κανονικά σχολεία. Αυτά τα παιδιά θα έρθουν μεθαύριο σε μια δουλειά που θα δουλεύετε κι εσείς. Μην ξαφνιαστείτε να του δείτε να φοράνε αυτό στο κεφάλι και πείτε τι είναι. Είναι κοκλεϊκό εμφύτευμα. Τόσο άνθρωπος βρίσκεται για να σας μιλήσει, για να επικοινωνήσετε με μια προσπάθεια και από εσάς και από εκείνον. Θα έχει σχεδόν πολύ καλή και ικανοποιητική προσαρμογή στην κοινωνία. Αυτό θέλουμε, να μην υπάρχει πια η έννοια του κοφού του απομονωμένου, αλλά η έννοια του κοφού που είναι κοινωνικά προσαρμοσμένος. Και τώρα, επειδή σε αυτή την ομιλία με κάλεσαν για να μιλήσω για τη δικιά μου ζωή, θα κλείσω το σημείο που σας μίλησα για τον εκτελεσμό, θα συνεχίσω στη δική μου δραστηριότητα. Εγώ σπουδάζω και πάλι τώρα στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Γιατί το κάνω αυτό, γιατί στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο υπάρχει δυνατότητα που δεν υπήρχε πριν από 20 χρόνια που ήμουν φοιτήτρια για πρώτη φορά. Υπάρχει δυνατότητα να
τα μελετάω τα μαθήματα με τη βοήθεια του ίντερνετ και έτσι μπορώ να τα παρακολουθώ πολύ καλά, όχι όπως όταν ήμουν φοιτήτρια που γινόντουσαν τα μαθήματα στο τετάρτο. Είχα δυσκολία στην παρακολούθηση. Όταν ήταν κάποιος μακριά, δεν τον έβλεπα, δεν καταλάβαινα, δεν μπορούσα να σκύψω να κρατήσω σημειώσεις. Έχανα τη σειρά. Έπρεπε να παίρνω σημειώσεις από μια άλλη φοιτητριά μου. Τώρα αυτά τα προβλήματα έχουν λυθεί. Οπότε πιστεύω ότι τα μαθήματα που κινούνται στο ίντερνετ είναι και το ιδανικό πλαίσιο μαθημάτων για τα παιδιά με προβλήματα ακοής, τουλάχιστον σε πανεπιστημιακό επίπεδο. Έτσι και τώρα σπουδάζω ελληνικό πολιτισμό. Μαθαίνω την ιστορία και τον πολιτισμό του τόπου μας. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί εκτός από γιατρός είμαι και συγγραφέας και ποίτρια. Έχω κάνει 2 βιβλία σε σχέση με τα προβλήματα ακοής. Τα βιβλία αυτά μπορείτε να τα βρείτε, διατίθεται και έξω στο φάκια. Μπορείτε να τα αγοράσετε αν θέλετε. Έχω βγάλει και κάποια βιβλία με ποίηματα, γιατί η ποίηση είναι μεγάλη μου αγάπη. Θα μου πείτε γιατί όμως επιμένω τόσο πολύ στην ποίηση? Γιατί, όπως είπε και ο Ηλίτης, τη γλώσσα μου έδωσαν ελληνική. Αυτή είναι και η δική μου γλώσσα. Την νοηματική γλώσσα δεν την έχω μάθει. Είναι μύθος η άποψη ότι όλοι οι κοφοί μιλάνε με την νοηματική γλώσσα. Εγώ δεν την έμαθα γιατί δεν μου χάθηκε ποτέ. Πάτε επικοινωνούσα και επικοινωνώ με τα ελληνικά. Αυτή είναι η γλώσσα μου και δεν το διαπραγματεύομαι. Το σπουδάζω στον ελληνικό πολιτισμό. Αυτός είναι ο πολιτισμός μου. Και κάνω κάθε προσπάθεια να έρχομαι εδώ να σας μιλάω προφορικά για να δείτε ότι οι κοφοί έχουν φανεί. Όχι τόσο μόνο για μένα, όσο για τα παιδιά αυτά που σας περιέγραψα, τα παιδιά με το κοχλεακό εφήτευμα. Αυτά τα παιδιά, όπως έχω γράψει και σε ένα πείμα μου, θα ζήσουν χωρίς αναπηρίες. Δηλαδή το τέλος της κόφωσης είναι ήδη γεγονός, δεν είναι επιστημονική φαντασία. Εμείς λοιπόν είμαστε οι τελευταίοι πρόσωποι αυτής της αναπηρίας. Όπως έχω γράψει, οι νέοι θα ζήσουν χωρίς αναπηρίες. Είμαστε οι τελευταίοι πρόσωποι τους και λέμε τις δικές μας ιστορίες να γίνουμε για εκείνους η φωνή τους. Εδώ τελειώνει η παρουσίασή μας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που την παρακολουθήσατε. Και αν θέλετε να θέσετε ερωτήσεις, έχουμε κάνει ένα πρωτοποριακό σύστημα με το οποίο θα μου γράφουν τις ερωτήσεις για να τις διαβάζω. Θα δούμε εδώ πώς δουλεύει αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ.